Η τηλεόραση είναι νεκρή, μια φαινομενικά βραχυκλωμένη γέφυρα ανόρθωσης και ο τελικός ένοχος ένα MOSFET. Δες βήμα-βήμα την επισκευή για να μην αλλάζεις άσκοπα εξαρτήματα στις επισκευές σου. Πριν ξεκινήσουμε όμως, πρέπει να σταθούμε στο κομμάτι της ασφάλειας. Οι μετρήσεις που θα δείτε γίνονται υπό τάση δικτύου, κάτι που κρύβει κινδύνους ηλεκτροπληξίας. Παρόλο που στα βίντεό μου θα με δείτε να εργάζομαι χωρίς γάντια προστασίας, θέλω να σας τονίσω να μην ακολουθείτε στο δικό μου παράδειγμα σε αυτό. Η χρήση πιστοποιημένων αρμονικών γαντιών είναι ο σωστός και ειδικευμένος τρόπος εργασίας για να αποφεύγετε την ηλεκτροπληξία. Αν δεν διαθέτετε την κατάλληλη εμπειρία, τον απαραίτητο εξοπλισμό όπως μετασχηματιστή απομόνωσης και τα μέσα ατομικής προστασίας, μην επιχειρήσετε ποτέ παρόμοιες δοκιμές. Η ασφάλειά μας είναι πάνω από κάθε επισκευή. Πάμε τώρα στον πάγκο να ξεκινήσουμε. Εδώ έχουμε την τηλεόρασή μας. Είναι μια LG, η οποία είναι νεκρή. Δεν κάνει τίποτα. Το μοντέλο της είναι UM7450. Είναι μια 43 τηλεόραση. Και πάμε σιγά σιγά να την ανοίξουμε, να δούμε τι μετρήσεις μπορούμε να πάρουμε. Πρώτη μέτρηση θα γίνει πάνω στην ασφάλεια. Βλέπουμε ότι είναι καμένη και φανταζόμαστε ότι υπάρχει κάπου βραχύκλωμα. Ψάχνω και να βρω κάποιο βραχύκλωμα στον πυκνοτή εξομάλυσης, δεν υπάρχει. Από ό,τι βλέπω ότι πάνω στο VariCap δεν έγινε κάποια υπέρταση το δίκτυο. Είμαι όμως σίγουρος ότι κάπου υπάρχει βραχύκλωμα αφού βρίσκω καμπέι την ασφάλεια. Οπότε θα συνεχίζω να ψάχνω. Δεν έχω. Να δούμε λίγο και τη γέφυρα. Οι μετρήσεις γίνονται από πάνω χωρίς να έχω ξεβιδώσει τίποτα ακόμα. Και βλέπω ότι στη γέφυρα έχω βραχύκλωμα. Έχω βραχύκλωμα στην έξοδο της γέφυρας. Το βλέπετε εδώ, ακούτε το buzzer. Με προβληματίζει όμως γιατί δεν βρίσκω βραχύκλωμα στην είσοδο της γέφυρας και πάνω στον πυκνοτή της εξομάλυσης. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το πρόβλημά μου μπορεί να είναι κάπου στο PFC απάνω της μονάδας του τροφοδοτικού. Οπότε πάμε να το ξεβιδώσουμε, να μετρήσουμε από κάτω τα εξαρτήματα που αποτελούν το PFC. Λοιπόν, είπαμε, βραχυκλωμένη έξοδο η γέφυρα ανόρθωσης, η είσοδος είναι OK. Και από κάτω έχουμε κάποια διοδάκια να τα μετρήσουμε, να δούμε αν είναι βραχυκλωμένα και αυτά. Όχι, είναι μια χαρά. Και αν ακολουθήσουμε τις γραμμές θα δούμε ότι αυτά τα MOSFET είναι του PFC και βλέπουμε ότι αυτό είναι βραχυκλωμένο, βλέπετε εδώ. 0 ohm. Το δεύτερο είναι OK όμως, από ό,τι φαίνεται. Και η έξοδο PFC είναι αυτή εδώ η δίωδος, η οποία είναι και αυτή OK. Βλέπετε. Έχω οπότε είσοδο βραχυκλωμένη, έξοδο OK. Να θυμίσουμε ότι το PFC είναι ανάμεσα στη γέφυρα ανόρθωσης και στο πυκνοτή εξομάλυσης, οπότε γι' αυτό μας παρουσιάζει και αυτά. Βλέπουμε ότι έχουμε ένα MOSFET βραχυκλωμένο και πάμε για αλλαγή. Μάλλον θα το βγάλουμε πρώτα για να δούμε αν έχουμε κι άλλο βραχύκλωμα και θα το αντικαταστήσουμε αν είναι εκτός πλακέτας βραχυκλωμένο. Βλέπετε το βγάζω με κολλητήρι, δεν χρειάζεται θερμός αέρας. Αν ζεστάνουμε την πλάτη καλά του MOSFET βγαίνει και βλέπουμε ότι και εκτός κυκλώματος είναι βραχυκλωμένο. Να μετρήσω και πάνω στο κύκλωμα να δούμε αν έχει το βραχύκλωμα. Βλέπουμε ότι έχουν φύγει τα βραχυκλώματα, είμαστε OK. Να δούμε και πάνω στη γέφυρα ανόρθωσης αν έχουν φύγει τα βραχυκλώματα στην έξοδο. Βλέπουμε εδώ ότι δεν υπάρχει κανένα βραχύκλωμα ούτε έσοδο ούτε έξοδο, οπότε η γέφυρα είναι σωστή. Είδατε ότι δεν ξεκίνησα να αλλάζω τη γέφυρα πριν κάνω τις υπόλοιπες μετρήσεις μου. Η γέφυρα είναι OK. Η ασφάλεια πάμε καμένη. Το VariCap ανοιχτό OK. Πυκνοτής έχει φύγει το βραχύκλωμα. OK για από εδώ. Οπότε πάμε να κάνουμε αλλαγή στο MOSFET να δούμε αν ανοίξει τηλεόραση τελικά. Θα βάλω λίγο φλάξ, θα καθαρίσω τις κολλήσεις και θα κολλήσω το καινούριο πάνω με το κολλητήρι μου πάντα. Θα ζεστάνω καλά την πλάτη για να κολλήσει πρώτα πάνω στο τυπωμένο. Είναι και η ψήξη του αυτή, πρέπει να κολλήσει πάρα πολύ καλά. Και μετά θα κολλήσω τα υπόλοιπα ποδαράκια του. Πάμε να το καθαρίσουμε με ισοπροπυλική αλκοόλη και είμαστε έτοιμοι. Πάμε να το μετρήσουμε. Τελευταίο τεστ πάνω ότι δεν έχουμε κάποιο βραχύκλωμα. Όλα ανοιχτά, είμαστε πολύ καλά. Οπότε, τελευταίο
Βήμα, δεν βάζω ασφάλεια, θα βάλω μια λάμπα πάνω στην ασφάλειά μου. Η ασφάλεια είπαμε είναι καμένη, οπότε θα τη βγάλω από το τυπωμένο απάνω και θα κουκουλήσω απάνω τη λάμπα μου. 220V είπαμε, 60W η συγκεκριμένη λάμπα. Οπότε αν έχει κάποιο άλλο πρόβλημα, κάποιος χαλαρωτής ή κάτι τέτοιο, δεν θα μου ξανακάψει τα MOSFET. Και θα μπορώ να συνεχίσω τις μετρήσεις μου από εκεί και κάτω. Δεν χρειάζεται να ξαναλλάξω όλα από την αρχή πάλι. Βάζουμε καλώδιο, βάζουμε μπρίζα και κοιτάμε την λάμπα να δούμε τι θα κάνει. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό που έκανε είναι το σωστό που πρέπει να κάνει. Ένα γρήγορο αναμόζημα και να σταματήσει. Θα μετρήσω πάνω στον πυκνοτή να δω αν έχω 410V. Τα έχω εδώ πέρα, βλέπετε. Εξομάλυσης, OK. Θα μετρήσω και μία έξοδο να δω. Έχουμε έξοδο κανονικά. Είμαστε OK. Η λάμπα έχει μείνει λίγο αναμένη για το λόγο ότι υπάρχει το PFC. Τραβάει λίγο παραπάνω ρεύμα επειδή μπερδεύεται από τη λάμπα και την πτώση τάση που κάνει, τη μικρή πτώση τάση που κάνει πάνω του και προσπαθώντας να διορθώσει την καμπύλη τραβάει παραπάνω ρεύμα. Λοιπόν, βλέπουμε ότι το έχω βγάλει την πρίζα και ο πυκνοτής μου είναι φορτισμένος. Οπότε δεν ακουμπάω από κάτω την πλακέτα. Πάντα ελέγχουμε αυτό. Όταν βγει από το ρεύμα ή όταν έχουμε κάποιο θέμα, μετράμε πάντα τον πυκνοτή εξομάλυση στα 310V να δούμε αν έχει κρατήσει τάση. Εκεί κρατάει την τάση είναι στα τροφοδοτικά. Και τον αφήνουμε να ξεφορτίσει ή τον αποφορτίζουμε μια λάμπα ή μια αντίσταση παράλληλα πάνω του. Λοιπόν, τώρα είναι η ώρα να αλλάξω και την ασφάλεια. Βλέπω πόσα αμπέρ είναι. Αντικαταστώ μία την ίδια. Και πάμε να τη βάλουμε πάνω στην τηλεόραση να δούμε αν τελικά θα ξεκινήσει. Θα ακουμπώσω όλες τις φύσες. Θα βάλω λίγο γρήγορα τις βίδες της για να μην φύγει η πλακέτα. Και πάμε για δοκιμή. Power και η τηλεόραση άνοιξε. Βλέπετε εδώ. Δεν έχει άλλο προβληματάκι. Είμαστε OK. Η βλάβη διορθώθηκε. Αλλάζω τις εξαρτήματα στοχευμένα και όχι τυφλά. Αν βρήκατε χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι. Αν ψωνίζεις ανταλλακτικά ή όργανα από το διαδίκτυο, μπορείς να στηρίξεις το κανάλι χρησιμοποιώντας τα link που θα βρεις στην περιγραφή. Και φυσικά, αν βρίσκεσαι στην Κρήτη και χρειάζεσαι ένα κατάστημα ηλεκτρονικό, μπορείς να περάσεις από τα ηλεκτρονικά Καρούζο στο Ηράκλειο. Όλες οι πληροφορίες είναι επίσης στην περιγραφή. Για να μην χάνεις νέα άρθρα, κυκλώματα και οδηγούς, μπες στο ekelectronics.gr και στο email σου. Και μην ξεχνάς να προωθήσεις το βίντεο σε όσους πιστεύεις ότι θα βοηθούν, γιατί όπως λέμε η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σας.